Φερνάντες. Καλοχτυπημένο και να η κεφαλιά, τον γκολ από τον Χρήστο Κόντι. Πρώτο επίσημο γκολ για τον Χρήστο Κόντι με την φανέλα του ΑΠΟΕΛ, ο οποίος έκανε κίνηση έξυπνη στην περιοχή του Απόλλωνα, δεν τον ακολούθησε κανείς, ήρθε από πίσω. Μασιάτο στο κόρνερ, φεύγει μπάλα, επανέρχεται όμως ο Απόλλωνας με τον Αντώνε. Πάιβα, δεν υπάρχει offside και είναι τον γκολ. Να λοιπόν ο Ζωάο Πάιβα. Είχαμε πει τη στιγμή που έμπαινε στον αγωνιστικό χώρο ότι είναι ο ποδοσφαιριστής που πολλές φορές στην περσινή περίοδο έδωσε λύση σε καθοριστικά παιχνίδια τη στιγμή που τον χρειαζόταν η ομάδα του. Ένα δεύτερο γκολ. Πάιβα τώρα που είναι γρήγορος. Μπαίνει στην περιοχή πλάγια, βγάζει καλή παλιά και να τον γκολ. Να τον γκολ από τον Σόσιν. Απαντά ο Απόλλωνας εκεί που πήγε το ΑΠΟΕΛ να πετύχει δεύτερο γκολ. Ο Ούκα Σόσιν πετυχαίνει το πρώτο του γκολ φέτος. Πάιβα, Σόσιν, να δούμε αν τελειώσει αυτό στο παιχνίδι. Το κάνει. Δοκάρει και μέσα. 3-1 ο Απόλλωνας. Οριστικά ο νικητής. Οριστικά είναι η ομάδα που θα κατακτήσει, θα πανηγυρίσει τον πρώτο τίτλο της φετινής αγωνιστικής περίοδου.